Olá, pessoal! Prepare a pipoca e aumente o som. Está começando uma viagem no tempo pelo melhor da era de ouro da animação, dos espinafres heróicos do Popeye às confusões monumentais dos Looney Tunes. Vamos conferir as travessuras do nosso Pernalonga e resgatar raridades como o clássico Freshwater. Fique com a gente, porque o show está apenas começando. Κλείστε τα μάτια, ανοίξτε το στόμα. Έχω μια έκπληξη για τον καθένα. Ήρθε η ώρα να φάτε αυτό το υπέροχο σπανάκι, το δυναμωτικό. Ορίστε. Πεπάει, παπάει, πιπάει, που πάει. Μα! Μισούμε. Το σπανάκι. Μα πρέπει να τρώτε το σπανάκι σας να θέλετε να γίνετε σαν τον δυνατό προ θείο σας τον Ηρακλή. Ηρακλή! Ο θείος μας ήταν δυνατός! Ήταν σπουδαίος! Ο ήρωας! Μετά! Ιστορικά! Κατορθώματα! Βέβαια, είναι ιστορικό κατόρθωμα. Θα σας διηγηθώ την ιστορία του όπως έγινε. Μια φορά και έναν καιρό, πολύ καιρό πίσω, σε μια πόλη μακρινή, ζούσε ο δυνατότερος άντρας όλων των εποχών. Ο καλύτερος φίλος των ανθρώπων. Ο Ηρακλής. Μια μέρα που ο Ηρακλής έκανε βόλτα με την άμαξά του, είδε ένα μικρό πουλάκι να πέφτει από ένα δέντρο. Πηδώντας από την άμαξά του έτρεξε στο πουλάκι να δει τι έπαθε. Τώρα για να βοηθήσει το πουλάκι πρέπει να πάρει δύναμη και έτσι βρίσκει μια σκελίδα σκόρδου και παίρνει μια βαθιά μυρωδιά. Και με τη μεγάλη του δύναμη σπρώχνει και σπρώχνει και σπρώχνει το δέντρο προς τα κάτω. Ο Ηρακλής ήταν φοβερά δυνατός, αλλά και αφόρητα τρυφερός. Το σκόρδο! Το κάνει! Πάλι! Δυνατό! Σπανάκι! Δεν βλέπω! Να τρώει! Όμω! Μην βγάζετε συμπεράσματα, δεν τα ακούσατε όλα ακόμα. Όπως σας έλεγα λοιπόν, μια μέρα ένας τεράστιος απειλητικός γίγαντας εμφανίστηκε στη γειτονιά του Ηρακλή. Ο Ηρακλής δηλαδή νομίζει πως είναι ο δυνατότερος άντρας στον κόσμο. Στα χέρια μου μέσα όμως θα γίνει σκόνη. Την αλυσίδα! Και γρήγορα! Κρύψου, κρύψου! Ηρακλή, τη ζωή σας! σε προκαλώ! Ηρακλή, σε προκαλώ! Πρόκληση δεκτή! Πρόκληση δεκτή! Πρόκληση δεκτή! Πρόκληση δεκτή! Έτσι ο Ηρακλής δέχτηκε τη μεγάλη πρόκληση του γίγαντα να μετρηθούν στη δύναμη. Πώς σου φαίνεται αυτό? Ωραία, Ποπάι μα! Πάλι! Δεν βλέπω! Σπανάκι! Πουθενά! Μη με διακόπτετε, δεν τελείωσα ακόμα! Λοιπόν, αντίκρυ ανεβασμένοι πάνω σε δυο βουνά, οι άντρες αναμετρήθηκαν στον πόλεμο του σκηνιού. 3, 2, 1.
Το σκόρδο! Θα στο φτιάξω αυτό για πάντα. Θα σου δείξω εγώ. Η δύναμη μου έφυγε. Ένα καλοφύσιμα και θα έχεις τελειώσει. Σπανάκι, όσο περίεργο και να είναι τούτο το φυτό, με ενδυνάμωσε το δίχως άλλο. Πώς και απέκτησες δύναμη χωρίς σκόρδο? Καλύτερο από το σκόρδο βρήκα το σπανάκι. Έτσι ο Ηρακλής έστειλε το γίγαντα να κάνει 2-3 σβούρες. Γι' αυτό, παιδάκια μου, πρέπει να τρώτε το σπανάκι σας. Παγωτάκια, εδώ η καλή λιχουδιά. Όπως ακριβώς θα λες, φίλε. Αυτές οι χαζοπάπιες πάνε βόρεια κάθε χειμώνα, νότια το καλοκαίρι, βόρεια το χειμώνα, νότια το καλοκαίρι, βόρεια το χειμώνα. Έχουνε κολλήσει. Εμπιστευτικά, φίλοι μου, μπορεί και εγώ να πάω προς νότο αυτό το χειμώνα. Μπορεί, αν κάτσω αρκετά, να συμμετάσχω κι εγώ στο χειμερινό παρτάκι. Θα μετανιώσεις! Θα μετανιώσω! Τώρα θα έχω όλη τη λίμνη δικιά μου. Αν σας άρεσε αυτό, περιμένετε να δείτε το καλύτερο. Αυτό θα σας τρελάνει. Πάγος. Χιόνι. Χιόνι και ξεγλιστρώ, χιόνι και τραγουδώ. Φαΐ! Φαΐ! Πεθαίνω της πείνας! Τροφή! Δώστε μου τροφή! Επιβίωση! Επιβίωση! Λοιπόν, σοβαρά τώρα, πεινάω. Και ένα ζεστό ψωμάκι και μια σοκολάτα και φρούτα.
Φαΐ! Φαΐ! Πω, φίλε μου, κοίτα αυτό το τρομερό φιλέτο. Bacon sandwich. Είναι φαΐ! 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 Φασόλια, φασόλια, φασόλια. Τίποτε άλλο από φασόλια. Συχάθηκα τα φασόλια. Φασόλια το πρωί, φασόλια το μεσημέρι, φασόλια το βράδυ, πάντα φασόλια. Πώς θα ευχαριστιόμουν μια ζουμερή μπριζολίτσα ή μια τραγανή φετούλα καπνιστού χοιρινού ή μια πάπια ψητή. Πάπια ψητή, αχ, αυτό είναι. Αχ, αυτή η μεστή προκλητική γεύση της μου γαργαλάει το στόμα. Τι καλό, ποιον έχουμε εδώ? Τι κάνεις εσύ εδώ? Πω νόστιμος. Αμπιγέιλ, κοίτα αυτό το φτωχό πλάσμα. Έλα μέσα στα ζεστά. Μάλλον θα πεινάς, είσαι όλο φτερά και πούπουλα. Θα το διορθώσουμε αυτό. Χαιρόμαστε πολύ που έχουμε μια πάπια στο δείπνο μας. Έτσι δεν είναι, Αμπιγέιλ? Δώσε μια παραγγελία, μικρέ. Τι θα ήθελες να φας, Some soup or consomme, our chowder's good today. A T-bone bordelay, what is your order? You love our new green peas, our shrimp and cheddar cheese, and sherry if you please. A dear border, to try our bologna, a slice of salami, some vitamins A, B, just place your order. We have a candy yam, a moving picture ham, our short ribs of spring lamb, our shorter, of buttered buns we boast, to try our free French toast, and orange sherbet roast. Give us your order, and with that tucked away, you'll know that that ain't me. Φούσκος, αδερφάκι μου. That's all. Ooh la la la, ooh la la la, ooh la la la, ooh la la la. Και τώρα έτοιμοι για το επιδόρπιό μας. Όχι, φίλε μου, ένα λεπτό. Όχι κι έτσι. Δεν θες να φας εμένα. Εξάλλου δεν είμαι τίποτα. Είμαι περιστέρι. Είμαι ειδονάκι. Ουάκου. Να, σε πέρασα. Είμαι άσος αυτά, λοιπόν. Τι έχεις να πεις, λοιπόν? Είμαι και ο πρώτος. Κοίτα, δεν μπορούμε να λύσουμε το θέμα φιλικά? Γύρω πίσω! Every night when the moon is shining bright down in Rio de Janeiro. Boom, chi-boom, boom, chi-boom, ah, chi-boom, boom, chi-boom, boom, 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 boom. Τελικά, μ' αρέσει πολύ το λατινικό στυλ. Είναι αυτός ο αέρας του νότου. That's all, folks.
Επιτέλους, ο άξιος νόμος αυτού του δάσους θα σε τσακώσει στις δαγκάνες του. Ενοχλητική αλλαγή. Παγιδευμένος απ' τις ίδιες του τις πατημασιές. Έλα έξω τώρα, λαγέ. Έλα έξω, σου λέω. Σε συλλαμβάνω. Τα κλειδιά μου. Πού είναι τα κλειδιά μου? Τα κλειδιά μου, τα κλειδιά μου, τα κλειδιά μου. Όχι, δώσε μου τα κλειδιά μου. Τι είναι τα αυτή, κλειδιά μου. Τα κλειδιά, βγάλε με από αυτή τη συμφορά, βγάλε τις χειροπέδες. Γρήγορα. Εντάξει φίλε, συγκρατήσου λίγο. Χαλάρωσε ένα λεπτό. Πα, φασαρία που κάνει ο τύπος. Για να δούμε τώρα λοιπόν του γκαράζ, του αυτοκινήτου, της μπροστινής πόρτας, της πίσω πόρτας. Να το βρήκα. Τι να πει κανείς? Όχι, μιλιά δεν θα πεις. Συλλαμβάνεσαι. Με τι κατηγορία όμως? Δεν έχεις κανένα στοιχείο εναντίον μου. Έτσι νομίζεις? Άκου λοιπόν αυτό. Αντίσταση κατά της αρχής, καταπάτηση ιδιοκτησίας, παρενόχληση και ανάρμοστη συμπεριφορά, φασαρία σε ώρες κοινής ησυχίας, παραβίαση κώδικα κυκλοφορίας. Πέρασες μέσα από μια πινακίδα stop, συμπεριφορά ανάρμοστη, σε λαγό. Κατάλαβες? Ωραίο το καπέλο σου, φιλαράκο. Παραβίαση οδικών κανονισμών. Προσοχή! Κοίτα κάτι πράγματα. Αποκαλείς τον εαυτό σου λαγωνικό. Είσαι η ντροπή του τάγματος. Εξευτελιστικό! Θα σε απαλλάξω από τις τρομερές σου αυταπάτες. Καλά Χριστούγεννα, φιλαράκο! Ώστε αποκαλείς τον εαυτό σου λαγωνικό. Ούτε κρύωμα δεν είσαι ικανός να αρπάξεις και νομίζεις πως θα πιάσεις εμένα δηλαδή. Ξέρεις τι θα σου κάνω εγώ λοιπόν? Θα σου δώσω μια ωραία μπουνιά ακριβώς πάνω στη μύτη σου. Ο τελευταίος είναι ο χαμένος!
βγες από εκεί μέσα γιατί θα το μετανιώσεις. Παμ! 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 Τελείωσαν οι σφαίρες. Είμαι ντροπή για το τάγμα. Έλα φιλαράκο, πώς κάνεις έτσι? Μην κλαις. Ορίστε, θα παραδοθώ. Άντε. Αλήθεια, το εννοείς, δεν είναι καμιά παγίδα? Όχι, αλήθεια. Βάλε τις χειροπέδες. Εντάξει φιλαράκο, πάμε. Έτοιμος κύριε Λαγέ? Ναι, πανέτοιμος φιλαράκο. Πριν πεθάνεις, μπορείς να κάνεις μια τελευταία ευχή? Ναι, για να σκεφτώ κάτι λοιπόν. Εύχομαι. I wish I wasn't Dixie. Hooray, hooray! Oh, Camptown lady, sing this song. Do that, do that. The Camptown racetrack right along. Camptown racetrack. Φανταστικό δεν είναι? Wine to run all night, wine to run all day. I'll bet my money on a bobtail night. Somebody there on the lake. Κοιτάξτε ψηλά στον ουρανό. Ένα πουλί! Είναι αεροπλάνο. Είναι ο Σούπερμαν. Πιο γρήγορος και από σφαίρα, πιο δυνατός και από ατμομηχανή. Ο άντρας που σηκώνει ουρανοξύστες με το δαχτυλάκι του. Αυτός ο ξένος από τον πλανήτη Κρύπτον. Ο άντρας από ατσάλι. Ο Σούπερμαν. Έχοντας καταπληκτικές δυνάμεις, ο Σούπερμαν μάχεται καθημερινά για την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Μεταμφιεσμένος σε ένα συνηθισμένο δημοσιογράφο με το όνομα Κλάρκ Κέντ. Δισεκατομμύρια δολάρια σε χρυσάφι κατασκευάζονται στο νομισματοκοπείο, το μεγαλύτερο φορτίο χρυσού που μεταφέρθηκε ποτέ. Λυπάμαι που δεν θα έρθω μαζί σου, Λόις, αλλά έχω ένα άλλο ρεπορτάζ να καλύψω. Α, δεν πειράζει, Κλάρκ. Θα σε δω στο γραφείο. Αναχώρηση!
Απόπειρα ληστείας φορτίου δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αυτή είναι μια δουλειά για το Σούπερμαν. Κίνδυνος εκρηκτικών. Κίνδυνος εκρηκτικών. Είναι ο Σούπερμαν. Ο Σούπερμαν σώζει το φορτίο των δισεκατομμυρίων δολαρίων σε ράβδους χρυσού. Αφού οδήγησε τους ληστές στη δικαιοσύνη, ο Σούπερμαν εξαφανίστηκε. Απίστευτο πως ο Σούπερμαν εμφανίζεται πάντα όπου το χρειάζεσαι. Και δεν πρόλαβα ούτε να τον ευχαριστήσω.
Και εκεί που φούντωνε ο αγώνας και συγχύζαμε τις δυνάμεις μας, που βγήκε λίγο απότομα από τα αριστερά τάχα για ευνηδιασμό. Μα εγώ με κίνηση στραπιαία, έμπειρη και δυνατή αντέκρουσα και πάρ' τον κάτω. Πώς του ήρθε να παλέψουμε πάλι? Ήρθε με απλωμένα τα χέρια αποκλειστικά προς το μέρος μου, μα ήξερα ότι είχα νικήσει εγώ, εκεί που πανηγύριζα για το θρίαμφ. Μα κοίτα εδώ, ήρθε κι άλλο δώρο. Έχει και κάρτα. Ήρθε η μεγάλη μέρα να το βγάλω στον αέρα. 10 χρόνια περίμενα να στο πω και δεν το έχω πια μυστικό. Χαρούμενα γενέθλια, ο Γήπας. Μα αυτό είναι πολύ ευγενικό από ένα Γήπα. Κοίτα έκπληξη, ένα βιβλίο. Ήταν ακριβώς αυτό που ποτέ δεν ευχόμουν. Τα λιοντάρια σπάνια ζουν περισσότερο από 10 χρόνια. 10 χρόνια? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Μα όχι, δεν μπορεί. 1, 2, 3, 4. Μην τα μετράς, αλλά τόσα είναι. Ναι, δυστυχώς τόσα. Σίγουρα δεν μπορείς να γίνεις νεότερος τώρα. Όχι νεότερος, θα γίνω και μεγαλύτερος όμως. Μήπως μπορώ να τολμήσω να ρωτήσω τι ακριβώς ετοιμάζεις? Ένα νοστιμότατο κολατσιό με τα πιο αγνά υλικά. Όχι βέβαια, να πας να ετοιμάσεις άλλο για σένα. Αυτό θα το φάω εγώ. Δοκίμασε λίγο αυτά για να δω το μέγεθος. Μα δεν πιστεύω στα μάτια μου. Δεν έχεις το δικαίωμα να ετοιμάζεσαι εσύ για το κολατσιό, αν πρώτα εγώ δεν έχω αποδημήσει. Μα μη μου εκνευρίζεσαι, γιατί χαλάει η γεύση. Θα εκνευρίζομαι όσο θέλω, ανέστητο όρνιο. Με τι σκοπό, λιονταράκο? Δεν θα έπρεπε να κουράζεστε τόσο, κύριε Λέοντα. Κατέβα αμέσως εδώ κάτω, γρουσούζικο πουλί. Μα με κολακεύετε με τη φιλοφρόνηση. Ετοιμάσου να προφυλαχτείς λοιπόν, γιατί μπαίνω στη μάχη. Αλήθεια, πάντως πρέπει να προσέχετε πιο πολύ τον εαυτό σας, κύριε Λέοντα. Γεια και χαρά. Βασιλιά του ύψους. Μην ανησυχείτε, κύριε Λέοντα, εγώ θα σας κατεβάσω. Μάλιστα, κύριε. Όχι, μην ασχολείσαι εσύ με αυτό, μην ανησυχείς, θα κατέβω μόνος μου. Να ξέρετε πως κανένα φίλο μου δεν αφήνω μόνο του όταν χρειάζεται ένα χεράκι βοήθειας. Πέφτει! Έπεσε!
Χωρίς παρεξήγηση, κύριε Λέοντα, ο χρόνος σας τελείωσε και εγώ αρχίζω να πεινάω. Πεινάω πάρα πολύ, μάλιστα. Πάρα πολύ. Λοιπόν, κύριε Γήπα, έχω νέα για σας. Δεν πρόκειται να με φάτε. Πότε? Δεν θα γίνει αυτό ποτέ! Ποτέ! Τον κορόιδεψα. Ναι, τον κορόιδεψα. Ποτέ δεν θα με βρει εδώ πάνω. Αγαπητέ Λέο, γιατί άργησες? Καλά νέα για σένα. Μπορεί να έρθει η ώρα να με φας για να τελειώνουμε. Βαρέθηκα αυτή την κατάσταση πια να με περιμένεις, Γήπα. Λέω, συγγνώμη. Δεν μπορώ να φάω τίποτα πια εκτός από καραμέλες. Πάρε κι εσύ αν θες.